Μπάμπη. Ποιος είναι? Α. Εδώ είσαι. Περίμενε. Ήρθες? Εδώ είμαι. Κάτσε, πάμε στο σαλόνι. Πάμε στο σαλόνι. Εδώ ζήτησα πολιτικά άσυλο. Από την Ιταλία μέσα υποβρύχιο. Μάλιστα. Ελάτε εδώ στο σαλόνι. Πασκουάλε. Μα είναι σενιωρίνα. Εδώ είναι ο έγκονας του Μουσολίνη, ο οποίος με φιλοξενεί μέσα. Ζήτησα πολιτικό άσυλο εδώ στον Πασκουάλε. Για να τον δούμε. Πασκουάλε. Come è stato? Bene? Αυτός με φιλοξενεί, ζήτησα άσυλο μέσα εδώ στο σκάφος του Πασκουάλε, ώστε να φύγει η Τρόικα. Πέρα στο σαλόνι. Ciao Pasquale. Ciao Pasquale, i saloni, drink and coffee. Εδώ είναι το σαλόνι. Ωραίο σαλόνι. Ναι, εδώ είναι το σαλόνι, εδώ μένω. Είδα και απόειδα, αγανάκτησα και είπα θα ζητήσω άσυλο μέσα σε ιταλικό έδαφος. Και μπήκαμε στο υποβρύχιο. Ο φίλος μου εδώ έρχεται χρόνια με το υποβρύχιο. Είναι ο άγκονας. Να ρίξουμε μία ματιά στο σκάφος. Ναι, το Μισελίνι, εδώ είναι το σαλόν. Εδώ είναι ο έγκονας του αυτού που είπαμε ή καταλαβαίνουμε που ήταν πρώην δικτάτορας της Ιταλίας και ο Πασκουάλε. Και εδώ περνάμε ωραία και έτσι ησύχασε το κεφάλι. Είδα και ακούω, αφού περάσανε από τη Λευκάδα οι βασιλίσιοι Φαρισαίοι, άλλο το καπέλο με. Scapello buono? Sì? Babis una monata e dormire. Finito. Troika partire, Babis Lefka. Φίλης. Λοιπόν, είδα και αφού μας ζουρλάνανε με την Τρόικα, σαν και έρχονται οι Γερμανοί, λένε ήρθε η Τρόικα, δεν γνωρίζω, η γυναίκα με πάει στο σκοπό ακόμα. Σε ήρθε το Τρίτο Ράιχ, ήρθε η Τρόικα. Εγώ ήρθε και κρύφτηκα εδώ μέσα. Δεν άντυξα. Και αφού περάσανε οι βασιλείς και οι Φαρισαίοι από την Λευκάδα, μέχρι ο πρίγκιπας του Κατάρ, αυτός που δείχνει τώρα που έκαμε την επένδυση, και είμαι ο μόνος που μίλησα με τον πρίγκιπα του Κατάρ, τον Αλντάνη, εγώ και ο Άγγελος, ο Μανίνας, ο Αργύρης που έχει το ψυχογείο. Και τι σας είπε ο πρίγκιπας? Ο πρίγκιπας είναι ο μόνος και πάνε λένε για τη κεφαλονιά. Ποια κεφαλονιά μου, εδώ έκατσε εδώ. Όταν έβγαλε την γελεμπία ο πρίγκιπας, δεν τον πήρε χαμπάρ κανένας. Άραξε εδώ το Κατάρα 2, οι καπεταναίοι, το μικρό ήρθε με παραλλαγή. Τον εφλάγανε, ο καπετάνιος ήταν ροζ, ωραίος. Και τι θέλει να γίνει λοιπόν? Είδα μυστική αστυνομία από το ίδιο, το Κατάρ. Να το βγάλω. Ναι, εκεί, μου λάβει τον πρίκιο, βγάλω το καπέλο μου. Για προσέβασο, όχι τίποτα άλλο. Τι είδα νομίζεις? Είδα πολλούς με ακουστικά, με τέτοια. Μου λέει δίπλα ο Φιλιππόπουλος, ξέρεις ποιος είναι αυτός ρε? Αυτός είναι ο πρίγκιπας του Κατάρ ο μεγάλος. Τρέχω από πίσω, έπεσα κάτω, του είπα Παναγία, έπεσα έτσι, με σήκωσε, άσε κάτω, λέω, εσένα περίμενα, του είπα. Εσένα βρισκόσετε να πάνε, δεν ήξεραν οι ανθρώποι εγγλέζικα. Μετά το εξήγησε ο Φιλιππόπουλος ότι είναι φίλος και το όνειρό μου ήταν να τον ειδώ. Μετά από αυτά που είχε κάνει Μάντζεστερ από εδώ και από εκεί, ξέρεις, τις επενδύσεις. Ήρθε λοιπόν πήγε στο ψυχογείο μέσα, πήγε και έφαγε. Την άλλη μέρα πήγε πάνω σγκαριά, έμαθα για πάρει και ντύματα και έδινε κάτι λεφτά στα παιδάκια και τον περάσανε πως είναι Αιγύπτος. Έτσι φαινόταν ο άνθρωπος όταν έκανε τη λεμπία. Πού να ξέρανε ποιος ήταν εδώ. Τέλος πάντων, ο άνθρωπος μου είπε ότι έρχεται κάθε χρόνο εδώ πέρα. Του αρέσει πολύ το Ιόνιο. Για την κρίση τι είπε? Την κρίση τι, ξέρω αυτός από κρίση. Κρίση τον πιάνει, αυτό είναι κρίση. Κρίση θα μας πιάσει κόψει εμάς, τι δουλειά αυτός για την κρίση. Αυτός είναι ο άνθρωπος ο οποίος μπορεί να μας σώσει εμάς από την κρίση. Αφού περάσανε πάρα πολύ εδώ από τη Λευκάδα, μία βραδιά εδώ στη Μαργαρίτα ήταν 3 πρόεδροι. Σκόνομαι το πρωί και ποιον βλέπω εδώ? Τον πρόεδρο του Παναθηναϊκού, τον Τζίκη, τον Βαρδογιάννη. Πολλό. Κύριε, λέω Γιάννη, λέω πως σε περιμέναμε, λέω είναι τμήμα μας που είσαι στο νησί μας. Λέω, διαρδιωτικά μη λες τίποτα. Λέει, φωνάζω και τον χαμένο του Σπύρο να τον συστήσω. Το θυμήθηκε το Σπύρο, τον ήξερα πολύ. Όλο του κάνει φωτογραφίες στα Τύρα Βαρδογιάννη. Τέλος πάντων, μετά από μισή ώρα, όταν καθόμουν μέσα στη Μαργαρίτα, πάω έρχεται ο Κούγιας. Πήγε μια υπόθεση εδώ. Εδώ είσαστε όλοι, εδώ είμαι. 2 λέω πρόεδροι.
δύο προέδροι λέω και ένας μαϊμού. Μαϊμού ποιος λέει ο Σπύρος, ο Γιάννης, που κάνει τον πρόεδρο του Παναθηναϊκού εκεί. Το βράδυ έρχομαι εδώ και τι βλέπω. Έπαιζε ποδόσφαιρο Παναθηναϊκός με τη Μακάμπη. Και βλέπω κι άλλος πρόεδρος, λέω. Ποιος? Ο Στεφανόπουλος. Δεν έχει ξαναγίνει, λέω. 3 προέδροι, λέω. Και ένας που παρατηρίζει εδώ 4. Κάτι κακό θα σε πείσω το πω, λέω. Πώς το ερμηνεύεις αυτό? Δεν ξέρω, ίσως συνεδριάσανε εδώ για την κρίση, δεν ξέρω, και νύχτασε καμιά μυστική συνεδρίαση, δεν ξέρω τι έγινε. Τέλος πάντων, δεν έχει ξαναγίνει να είναι 4 προέδροι εδώ στην Λευκάδα και... Με αυτά και με αυτά, επέρασε το καλοκαίρι και η Λευκάδα ήταν σαν φερεμπότ. Το οποίο άδειασε ολομενίας, ενώ η γεωμίση, και μείναμε πάλι μοναχήμα. Και τώρα τι σκέφτεσαι να κάνεις με το σκάφος? Στο σκάφος εγώ θα κρυφθώ εδώ μέσα, θα είμαι εδώ, ώσπου να φύγει η περεστρόικα από πάνω μας. Ώσπου να φύγουν αυτοί από πάνω μας. Σκεφτόμουν, λέω, ήταν γεμάτο εδώ κάτω στη Μαργαρίτα προχτές, όλο τους μεσίτες. Και λέω, πάνε οι μεσίτες, λέω. Ξαφανιστήκανε. Πού είναι, αυτοί είναι πλάνα αέρα, δεν ξέρω που βρίσκονται. Δεν ξέρω. Γεμίσαμε όρο real estate τώρα. Η καινούρια γραφεία, real estate. Γιώμησε ο κόσμος, εκείνοι που πλάγανε, θα έρθουν να πιάσουν εκείνους που τα πλήσανε τώρα. Λοιπόν, και άκουσες, καμιά φορά ερχόταν, είπαμε ένα Γερμανό, λέει, από εδώ και 800.000 ευρώ. Στον κάλαμο ένας έδωκε 3 εκατομμύρια, ένας Ρώσος. Αλλά αυτοί τελειώσανε. Τελειώσανε αυτά, αυτό ήταν μαϊμού όλα. Θυμάμαι μια φορά, δεν το ξεχνάω με τα real estate, είχε έρθει ο Τσίνας από την Αμερική. Και όπως ήρθε ο Τσίνας με τις γραβάτες και με τα αυτά, με πήρε μια μέρα, μου λέει κάτι θέλει να αγοράσει. Πώς θα αναπτυχθεί η πειρατεία. Πάμε στην πειρατεία, όπως είναι το Τσίνα με τις γραβάτες και με τα παπιόν απέναντι στην πειρατεία. Τι βλέπω νομίζεις, είπε και όλο το χωριό. Και είπα εγώ ότι ήρθε επενδυτής από την Αμερική, ο Αμερικάνος, και ήθελε να αγοράσει εδώ το χωριό. Και όπως βγήκαν, τι ήθελε να αγοράσει κύριε, και ο Τσίνας έκαμε έτσι. Ο Τσίνας έδειξε και λέει, μα πού δείχνετε? Λέω, έτσι που έδειξες μέχρι τη Ζαβέρδα, λέω. Αυτός έδειξε όλη την περιοχή. Και αυτό μου θυμίσανε και τούτοι οι μεσίτες τώρα, λοιπόν, πλάνο τον αέρα. Τότε εξαφανίστηκε και ο Χρήστος, αφού έδειξε μέχρι τη Ζαβέρδα, τον εχάσανε και όλοι. Εξαφανιστήκαν για αυτοί, εξαφανίστηκαν εγώ, εξαφανίστηκε ο Τσίνας, εξαφανιστήκαμε όλοι. Και θυμόμαστε αυτή την εποχή που περάσαμε όλη την ωραία. Και τι ωραία περάσαμε τα 20 χρόνια τα τελευταία. Τι ωραία χρόνια, ωραία. Άλλος ήθελε λίγα λεφτά, άλλος ήθελε λίγα, άλλος πολλά, όλοι την περάγαμε καλά. 30 χρόνια όλοι κοιμόμαστε το μεσημέρι, μαγειρεύαμε και οι άλλοι ξεκολλιώνανε στη δουλειά τους. Κακό θα συμβεί εδώ, δεν μπορεί να είναι δεκασπίδιο ο καθένας. Εγώ όταν είδα αυτά, παιδί μου, μόνο εγώ γύρισα πέταρος, πάλι το χαμπάρι. Να τα λάβεις. Για περίμενα λεπτό, κάτι ξέχασα εδώ. Περίμενα. Ορίστε. Σκουζάτο Πασχάλε. Εδώ μέσα πρέπει να ράζω, ούτε με ενδιαφέρει εμένα η κρίση ούτε τίποτα. Παιδί μου, εδώ εφαρμόστηκε ο κομμουνισμός. Scusato, dopo io parlo la greco, sì, non si preoccupa. Εδώ εφαρμόστηκε ο κομμουνισμός. Εκεί όπου δεν κατάφερε ο Λένιν και ο Στάλιν, το καταφέρανε τούτε εδώ. Γίναμε όλοι ίδιοι. Και έτσι γίναμε όλοι ίδιοι, ξημερώσαμε όλοι οι ίδιοι. Και εκεί που ήταν ο Μπάμπης κάτω και λέγανε όλοι, φέρτε ένα αρνί τότε με τα λεφτά, φέρτε ένα τενεκελάδ, φέρτε ένα τέτοιο. Μάσε πως δεν τενεκελάδ για σπίτι, πάνε, μόνο το όλοι. Παναγία μου, λέω, τι γίνεται εδώ πέρα. Όσο αυτήν την έχουν Ελλάδα τώρα, εγώ κάνω έχω τρόπους πορέλο, δεν με νοιάζει, έτσι. Και εκείνοι που ήταν απάνω ήρθανε σε μένα και εγώ πήγα πιο απάνω. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, με αυτά και με αυτά εφαρμόστηκε ο σοσιαλισμός στην Ελλάδα, γίναμε όλοι ίδιοι, κάτω τα αυτιά ολνώνε και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Εγώ δεν βγαίνω άλλο μέσα από το υποβρύχιο. Io dormire io. Quanto anni io conosce Pasquale, πως μ' ακούει, είμαι μορφωμένος άνθρωπος. Είναι άγκωνας αυτό το ψούπα. Λες πως μοιάζεται Μουσολίνι, μοιάζεται Guale, Μουσολίνι. Αμενώνω Μουσολίνι. Πασκουάλε. Έχει ωραίο, Πασκουάλε είναι άνθρωπος εδώ. Τι ωραία, ευτυχώς που βράσω σε σένα, ναι. Γιατί τώρα που ήρθε η ΕΔΑΠ και με σκολάσανε και από εδώ κάτω. Αλλά
Δεν το περίμενα αυτό να ειδώ και την ΙΔΑΠ στην Λευκάδα. Πουληθήκαμε παντού τώρα. Μετά τη ΙΔΑΠ θα έρθει τη Γάλλη, θα πίνουν το νερό νεράκι ο κόσμος. Και άμα αιματαίδει νερό και πισίνες και κάνει καμπάνια, εμένα να με χέσετε. Λοιπόν, εγώ θα ξαναβγώ πάλι στον αέρα, δεν ξέρω πότε. Μην έρθει εδώ προειδοποιεί, τα τελευταία φορά που την εδώ και κοιμάμαι. Έτσι. Και στέλνω μήνυμα απανταχού στην Ελλάδα ότι οι Έλληνες είδα όνειρο ότι θα επιβιώσουν. Οι Έλληνες, οι Κατσαρίδες και ο Μπάμπης ο Γούρμος θα επιβιώσουν. Και με αυτά εγώ δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Γεια σας.